Ποιος τραβάει βίντεο. Οπότε έχουμε τι να κάνουμε. Όχι, αυτό το κατήγνει. Χθες αμεχώς στο ίντερνετ, κιθάρες ηλεκτρικές, ηχεία, αυτό, μπιολιά, Έτσι είναι τα δημιουργικά εργαστήρια. Έτσι είναι, ωραία. Έρχονται και φίλοι τους φωτογραφίες, κιθάρες, κιθάρες, και Πολύ ωραία, τέλειο. Στρούξ, Μπρούτς Σπρίνγκστιν. Πήγε το όνομα. Είσαι μέσα. Έλα ρε εσύ. Καλά. αυτό το αναρτήσει. Τι στο καλό είναι αυτό. Βλέπουμε μήπως θα δούμε κιόλας εκεί από πίσω. Όχι, εκεί, αλλά Δεν θα φαίνεσαι. αναζήσω Κάπου αλλού, σε κάποια άλλη. Έχεις το Τέλος και στιγμές. Άλλο μαγειρεύω. Ξέρεις τι θα κάνω. Αλλά το θέλω και με εξυπηρετεί όταν έχω κάποια γιορτή κάποια θα βάλω πάνω στο φούρνο και σε κραβεψιά. Θα μάθω και όλα στο νησί για να εδώ το έχει την κάρη. Μην κλείσει. Και άμα κλείσει ένας γλυκός, θα ρίξουμε και τα Μαμά, πράγματα. δώσε μου λίγο τάκι. Πάνω στο USB είναι αυτό. Μπράβο, τίποτα, έτσι απλά, ωραία. Άμα θέλετε και κάτι άλλο να παραγγείλει, δεν πρόλαβα. Δεν χρειάζεται καθόλου με Παιδάκια, κοστάκια. Να βοηθήσω. Στη σειρή μπορεί να... I can help. Πού θέλετε να κάτσουμε? Πού θέλετε να κάτσουμε? Πού θέλετε να κάτσουμε? Έξω, κάπου έξω. Πού θέλετε από πίσω, θέλετε μπροστά στο μπαλκόνι? Έτσι, ότι σε βολεύει εσένα. Ελάτε να δείτε και να επιλέξετε. Έχουμε αντιπροσωπικό ρε παιδιά, αν δεν σας φύγω έξω. Άμα θέλετε να κάτσουμε εδώ ή μπροστά. Ναι. Ό,τι θέλετε. Τι θέλετε? Εσύ μέσα. Σαν το τζιτζίκι. Αμάρε παιδιά. Όχι, όχι. Θέλετε εδώ, θέλετε μπροστά από το μπαλκόνι, εγώ προτείνω έξω. Για ό,τι θέλετε. Για Θέλετε να εδώ. λίγο Θέλετε. ξεφύγουμε, δεν Ναι, ξέρω ναι, πάλι ρε το παιδί μου, ίδιο. το μέσα, όχι. Θέλεις να κάτσουμε εδώ, σας αρέσει, ωραία. Θα φέρω εδώ.